Γεια σας φίλες και φίλοι μου. Πολύ κακό πράγμα η αχαριστία στον άνθρωπο, αλλά δυστυχώς αυτοί οι άνθρωποι δεν ξελείπουν από γύρω μας. Το επόμενο τραγούδι το οποίο έγραψα και θα σας απαγγείλω αφορά τους αχάριστους. Ο τίτλος είναι «Ο αχάριστος ο άνθρωπος». Έμαθα πλέον στη ζωή να μην υπολογίζω στους ανθρώπους στους αχάριστους την πλάτη να γυρίζω, γιατί αυτοί ό,τι για μπεις, μα ό,τι και να τους κάνεις, πράγμα δεν θα ακούσουνε και τον καιρό σου χάνεις. Ο αχάριστος ο άνθρωπος σκέφτεται το συμφέρον και τίποτα άλλο για αυτόν δεν έχει ενδιαφέρον. Είναι ικανός σε μια στιγμή τους ανθρώπους να ξεχάσει που τον εβοηθήσανε έκια που έχει φτάσει. Μπορεί στο δρόμο να τσιδεί, να αλλάξει και πορεία. Μη σου φανεί παράξενο, μην έχεις απορία. Ο αχάριστος ο άνθρωπος πληγεί στην κοινωνία, κινείται πάντα άσχημα, ύπουλα με μανία. Σας ευχαριστώ πολύ.